Ο σημερινός μας καλεσμένος έχει αξία 1.500 ευρώ. Θα το συναντήσει κανείς σε πίστες ή και σε αγώνες με αρκετές επιτυχίες, πολλά νέα υλικά πάνω του, εγγυημένη τεχνολογία, αλλά θα μας εξηγήσει και τα προβλήματα που προέκυψαν με τα πλευρά του. Έτσι δεν είναι? Πιες? Θα πιείς? Θες? Θα πιείς? Θα μιλάς στην Εντάξει, εντάξει. Τα κανονίζαμε τόση ώρα. Ναι, cut, θα το ξαναπάμε. Σου είπα. Εδώ Ροζ, με το φίλο μου. Στολή ολόσωμη πίστας Alpine Stars GP Plus V4. Ας ξεκινήσουμε αφού πρώτα πούμε το story της. Η Alpine Stars την δηλώνει ως professional, το οποίο δεν έχουμε λόγο να το αμφισβητήσουμε. Την λόγω στολή Alpine Stars τη δηλώνει ότι είναι mid-high, αλλά επειδή κάνουμε στα ελληνικά εδώ τις παρουσιάσεις, είναι από τη μέση και προς τα πάνω, δηλαδή προς το φάσμα του επαγγελματικού. Μια στολή πίστας, η οποία όντως προσομοιάζει σε πολλά σημεία τη Race Absolute, η οποία είναι η εντελώς αγωνιστική, αυτή που φοράνε στο MotoGP, ας πούμε, με μικρές διαφορές στα υλικά που κατασκευάζεται, στην τιμή, πολύ σημαντικό, το οποίο αυτό είναι το βασικό που έκανε ώστε να διαφοροποιηθεί για άτομα, ας πούμε, που θέλουν να είναι για αγώνες ή κάποια track day ή και ερασιτέχνες. Απλά δεν θέλουν να δώσουν τις 3 και κάτι χιλιάδες ευρώ που έχει η Race Absolute αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Από πάνω προς τα κάτω. Είναι φτιαγμένη λοιπόν από δέρμα μοσχαριού επεξεργασμένο, το οποίο παρότι η στολή μπορεί να φτιάχνεται σε κάποιες τρίτες χώρες της Ασίας, το συγκεκριμένο δέρμα είναι σχεδιασμένο και κατασκευασμένο στην Ιταλία. Έτσι δηλώνει η Alpine Stars. Όλο αυτό που βλέπετε λοιπόν εδώ είναι τεχνητό δέρμα μαζί με δέρμα μόσχου, το οποίο η Alpine Stars δηλώνει ότι είναι το δικό της το ύφασμα, ότι προσομοιάζει του καγκουρό, το οποίο έχουν οι πολύ ακριβές στολές που λέμε όλων των εταιριών, το οποίο είναι πανάλαφρο. Δηλαδή κερδίζεις σε οικονομία και σε τιμή, αλλά δεν χάνεις από επιδόσεις. Δηλαδή δεν είναι όπως κάποια άλλα κατώτερα είδη, ας πούμε, δέρματα, τα οποία είναι βαριά και δίσκαμπτα. Πιάσιμο μεγαλύτερο πλέον μετά από τα σκηνικά που είχαν γίνει και στο MotoGP με Quartararo, που του είχε ανοίξει φόρμα μέσα στην πίστα. Στο αγωνιστικό κομμάτι έχει και κουμπιά εδώ μέσα το πιάσιμο. Εδώ έχουμε μόνο χράτς μεγάλο από TPU και το φερμουάρ. Το βασικό της χαρακτηριστικό είναι ότι έχει πάρα πολλά stretch panels, ελαστικά σημεία, όπου δεν είναι μόνο για θέμα ελαστικότητας και άνεσης, που έχει πάρα πολύ ελαστικότητα και πάρα πολύ άνεση, σε σχέση δηλαδή με παλαιότερες ολόσωμες. Αυτή δέχεται και αερόσακους Teker 5, Teker 7X και Teker 10 που είναι ο αγωνιστικός. Όπως βλέπουμε εδώ, έχει και ειδικό θικάκι, το οποίο ανοίγει. Μπορείς να βάλεις μέσα το λεντάκι εδώ που σου δείχνει την κατάσταση λειτουργίας του αερόσακου. Stretch σημεία γύρω από το λαιμό για άνεση. Ξέρεις, όταν κάνεις αυτό από εδώ, από εκεί, κινείσαι μες στην πίστα, δεν θες να ακούς τα χράτς-χρούτς, ούτε, όχι μόνο για να μην σου χαλάει το κράνος σου, αλλά και στο λαιμό σου θες άνεση, θες ελαστικότητα, δεν θες τέλος πάντων η στολή να σε επηρεάζει από το να είσαι εντελώς αφοσιωμένος και συγκεντρωμένος στην οδήγησή σου. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα DFS, τα προστατευτικά, όπως έχουμε και στα αγώνατα, από TPU, τα οποία έχουν και εξαερισμό. Η καμπούρα έχει Camelback, όπου μπορείς να βάλεις νερό, να πιεις σε αγώνες αντοχής συνήθως και αυτά. Τέλος πάντων, δεν νομίζω ότι πολλοί κάνουν αυτή τη χρήση. Προσωπικά, εγώ δεν την έχω κάνει ποτέ. DFS προστατευτικά και στους αγώνες, με ξύστρες, οι οποίες προφανώς στα αγώνατα, αλλά και στους αγώνες αλλάζουν. Αν τυχόν κάποιος ξύνει αγώνα, αλλάζει. Ένα κακό που το έχουμε πει για τα Alpine Stars, ειδικά για όσους τους ενδιαφέρει, φαντάζομαι τους περισσότερους, όταν διαλέγουν ένα κομμάτι και ειδικά όχι μονότονο μαύρο κτλ. Είναι το κακό λοιπόν ότι δεν βγάζει ξύστρες αντικατάστασης κόκκινες. Βγάζει μόνο άσπρο και μαύρο, όπως και στα γόνατα. Όπως και συμπότες που θα δούμε σε άλλο επεισόδιο. Από εξαερισμό βλέπουμε η στολή είναι διάτρητη, όλη όπου πάει το χέρι μου, όπου έχει πάει το χέρι μου είναι διάτρητη. Πράγμα πολύ καλό και λόγω του αερόσακου, γιατί ο αερόσακος ειδικά όταν έχει ζέστη σε ζεσταίνει λίγο ακόμα παραπάνω. Οπότε χρειάζεσαι περισσότερο αέρα για να μην υδρώνεις και να είσαι συγκεντρωμένος σε κέρια σημεία που ενδέχεται να υπάρξει τριβή, όπως εδώ στα γόνατα. Και εδώ έχεις επένδυση Kevlar για μεγαλύτερη αντίσταση στην τριβή. Όλα καλά. Έχεις τους ώμους πάλι ελαστικά σημεία, τα οποία
είναι φτιαγμένα από HRSF. Είναι ένα υλικό της Pinestars, που σημαίνει τέλος πάντων πολύ ελαστικό με πολύ αντίσταση στην τριβή, το οποίο βρίσκεται εδώ, στα πλάγια. Έχεις το υλικό, το Matrix με Y, με Y, το οποίο βρίσκεται σε όλες τις εσωτερικές πλευρές, εδώ. Ξεκινάει εδώ που μας χάλει, φτάνει κάτω μέχρι το χέρι. Έχεις εδώ από τον καβάλο μέχρι τα πόδια και όλη η πίσω πλευρά στα πόδια είναι φτιαγμένη από το υλικό, το Matrix, το οποίο είναι ύφασμα, παίρνει πάρα πολύ αέρα, πάρα πολύ ελαστικό. Είναι πραγματικά ωραία πατέντα η συγκεκριμένη. Βλέπουμε stretch και στη μέση, stretch πάνω από τα γόνατα, stretch στις γάμπες, για να μπορείς να το φοράς είτε με το μποτάκι από μέσα είτε με το μποτάκι απ' έξω. Μπορεί να έχεις άλλης εταιρείας μποτάκι, οποίο μπαίνει από μέσα. Και το Supertex Alpine Stars μπαίνει το μισό από μέσα και το κάλυμα απ' έξω. Βολεύει πολύ. Και έχεις εδώ, αν μπορείτε να το δείτε, ελαστικό, αντιολισθητικό, για να μην σηκώνεται η φόρμα όταν την έχουμε στην πίστα. Αλλάζουμε θέσεις δεξιά-αριστερά. Καλό είναι να μην σηκώνεται και βγαίνει την πόρτα και είμαστε εντάξει, τώρα μην πούμε. Στο πλάι είναι το Matrix μαζί με τεχνητό ακορντεόν δέρμα, όπως το δηλώνει η Alpine Stars. Το οποίο εδώ θεωρώ πως φαίνεται, θα το συζητήσουμε αργότερα. Ήταν ένα σημείο που πονάει η συγκεκριμένη στολή. Οι προστασίες που έχει μέσα σε αγκώνες, όμως οι εσωτερικές και στα γόνατα και στην κνήμη είναι GPR TPU, οι οποίες είναι level 1. Έχει κάποια ελαστικά μέρη στο πόδι, τα οποία είναι φτιαγμένα έτσι ώστε να υπάρχει εισρωή αέρα. Βέβαια, οι μπότες είναι φτάνουν μέχρι εδώ. Το κάτω κομμάτι δεν παίρνει αέρα από κάπου. Τώρα, τέλος πάντων, καλό είναι να υπάρχει εξαρισμός. Υπάρχουν εδώ και κάποια σημεία bling bling με κάποια διχτάκια που παίρνουν αέρα. Αυτό το ονομάζει ACS Tech. Είναι τέλος πάντων άλλο ένα υλικό πατενταρισμένο δικό της για να παίρνει αέρα. Έχουμε πει όσο πιο πολύ αέρα μπορεί να πάρει μια ολόσωμη, τόσο το καλύτερο. Είτε παίρνει αερόσακο είτε δεν παίρνει. Είπαμε ότι έχει level 1 προστασίες, ώμους, αγκώνες και γόνατα. Στους γλουτούς, εσωτερική προστασία, η οποία βρίσκεται, πού βρίσκεται, μαλακή, level 0,5 θα την έλεγα, αλλά ας πούμε ότι είναι level 1, που βρίσκεται πάνω στην εσωτερική αφαιρούμενη επένδυση. Βλέπουμε όμορφη χρωματάκι, κόκκινο κλπ. Βγαίνει για να πληθεί, μια εσωτερική τσέπη. Έχουμε δύο θήκες για να μπει η εσωτερική προστασία στήθους. Μπορούμε να βάλουμε την αγωνιστική που μπαίνει σαν φάκελος, είτε να βάλουμε τις Nucleon Flex της Alpine Stars, οι οποίες μπαίνουν μέσα από την επένδυση και τις έχεις μόνιμα πάνω στη στολή. Φυσικά παίρνει κροκόδιλο, προστασία πλάτης. Δεν έχει θήκη για κροκόδιλο, δεν έχει θήκη για προστασία πλάτη. Τη φοράς με τα δεσίματά της. Είπαμε, θέλει προστασία πλάτης πίστας. Επίσης, εξωτερικά έχει κάποια προστατευτικά σε κέρια σημεία που τρως τούμπες. Μακάρι να μην φας, αλλά για προστασία έξτρα υπάρχουν εδώ αυτά τα σημεία τα οποία είναι αρκετά σκληρά. Δηλαδή, εδώ και. Λοιπόν, εδώ και στην πλάτη, τα οποία είναι και αριζόμενα και υπάρχει και για να πούμε για τον εξαρισμό και εδώ εξαρισμός. Εδώ και πάνω στο προστατευτικό το μαλακό. Αυτό είναι στυλ σαν το προστατευτικό που είπαμε ότι έχει στους γλουτούς. Level 1 το δίνουν σαν εταιρεία, level 0,5 το λέμε εμείς για να καταλάβετε στο περίπου τι προστασία μπορεί να προσφέρει. Πάμε να δούμε τώρα για το πρόβλημα που μιλήσαμε. Στα πλευρά, αυτό που έχουν κάνει σαν εταιρεία είναι να κολλήσουν πάρα πολύ λεπτές φλίδες. Σαν ακορντεόν, όπως το λένε. Σαν ακορντεόν. Πάρα πολύ λεπτές φλίδες από το τεχνητό ύφασμα, το πατενταρισμένο, πάνω στο υλικό το Matrix, το οποίο είναι σαν ύφασμα. Προφανώς αυτό επειδή είναι ένα σημείο το οποίο δέχεται πιέσεις, ξεκολλάει πάρα πολύ εύκολα το ένα υλικό από το άλλο. Εδώ βλέπουμε ότι δεν είναι ακορντεόν, εδώ είναι μακαρόνια. Η συγκεκριμένη στολή έχει φορηθεί 10 φορές σε πίστα και δρόμο. Το συγκεκριμένο πρόβλημα το είχε μετά την πρώτη βόλτα χαλαρή σε δρόμο. Χωρίς ούτε τινάγματα, ούτε δεν ξέρω και εγώ τι, ούτε έντονες διακυμάνσεις. Είναι για να ξεχυλώνει. Είναι για να δέχεται δυνάμεις. Δεν δικαιολογείται αυτό. Διαφορετικά θα μπορούσαν να έχουν απλά φτιάξει αυτό το σημείο. Είτε να βάλουν σκέτο το Matrix, το ελαστικό ύφασμα, είτε να βάλουν σκέτο το δέρμα αυτό, ή, όπως λέμε αυτό το ακορντεόν, το κλασικό, το παλιό, το κοτλέ που είναι σε φέτες. Δεν ξέρω τι και πώς, γιατί είχαν αυτή την αστοχία. Εδώ με το φιλαράκι μου, GP Plus V4. Ό,τι ερωτήσεις έχετε, θα χαρούμε να τις απαντήσουμε. Γράψτε στα σχόλια. Γράψτε ότι ξεχάσαμε, να το συμπληρώσουμε σε κείμενο ή και σε βίντεο, ποτέ δεν ξέρεις. Και εδώ θα είμαστε. Αυτή είναι λοιπόν επαγγελματική στολή, competition, για διαγωνισμό ή αγώνα, είτε για track day. Γεια σας. Το χιούμορ απουσίαζε από τη συγκεκριμένη παρουσίαση, διότι η στεναχώρια μας για την αστοχία του υλικού της συγκεκριμένης στολής ήταν πολύ μεγάλη. Είχαμε μεγάλες προσδοκίες
Μας άρεσε πάρα πολύ η συγκεκριμένη στολή. Κατά άλλα, έχουμε να πούμε όμως ότι όντως μπορεί να υποστηρίξει αγωνιστική χρήση. Είναι πάρα πολύ άνετη, πάρα πολύ όμορφη, με πολύ σημαντικά σημεία προστασίας και αν τη βρείτε σε καλή ευκαιρία, θα άξιζε απλά να έχετε στο νου σας αυτό το συγκεκριμένο σημείο στα πλευρά. Θα καλυφθεί από την εγγύηση της εταιρείας αν υπάρχει πρόβλημα. Οπότε μέχρι τότε αυτά θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.